Νομίζεις ότι το να κερδίζεις χρήματα είναι αρκετό. Παύση 2 δευτερόλεπτα. Αλλά η αλήθεια είναι πιο βαθιά από αυτό. Παύση. Γιατί αν δεν μπορείς να ελέγξεις τις συνήθειές σου, τα χρήματα δεν θα είναι ποτέ πραγματικά υπό τον έλεγχό σου. Παύση 3 δευτερόλεπτα. Κάθε μέρα, ό,τι κάνεις στη σιωπή, χτίζει το οικονομικό σου μέλλον ή το καταστρέφει αργά. Παύση. Κοίτα τη ρουτίνα σου. Παύση. Πού ξοδεύεις τις πρώτες ώρες της ημέρας. Παύση. Πού πηγαίνει η ενέργειά σου. Παύση. Πού πηγαίνουν τα χρήματά σου. Παύση 2 δευτερόλεπτα. Μικρές αποφάσεις. Παρορμητικές αγορές. Συνδρομές που δεν χρησιμοποιείς. Ώρες χαμένες στο τηλέφωνο. Παύση. Φαίνονται μικρά πράγματα, αλλά όταν επαναλαμβάνονται κάθε μέρα, γίνονται η οικονομική σου πραγματικότητα. Παύση 3 δευτερόλεπτα. Οι περισσότεροι πιστεύουν ότι το πρόβλημα είναι ο μισθός. Λένε, αν έβγαζα περισσότερα χρήματα, όλα θα άλλαζαν. Παύση. Αλλά η αλήθεια είναι αυτή. Αν σήμερα δεν ξέρεις να διαχειριστείς τα 100, αύριο δεν θα ξέρεις να διαχειριστείς τα 1000. Παύση. Τα χρήματα δεν αλλάζουν τους ανθρώπους, απλώς ενισχύουν τις συνήθειές τους. Παύση. Αν οι συνήθειές σου είναι αδύναμες, περισσότερα χρήματα σημαίνουν περισσότερο χάος. Παύση. Αν όμως οι συνήθειές σου είναι δυνατές, περισσότερα χρήματα σημαίνουν περισσότερη ελευθερία. Παύση 3 δευτερόλεπτα. Φαντάσου δύο ανθρώπους με το ίδιο εισόδημα. Παύση. Ο πρώτος ξοδεύει χωρίς σχέδιο. Δεν ελέγχει τα νούμερά του. Αγοράζει για να νιώσει καλύτερα. Ζει από μισθό σε μισθό. Παύση. Ο δεύτερος παρατηρεί κάθε έξοδο. Έχει σύστημα. Μαθαίνει νέες δεξιότητες. Επενδύει στην ανάπτυξή του. Παύση. Στην αρχή ίσως να μην φαίνεται διαφορά, αλλά μετά από έναν χρόνο, οι αποφάσεις αρχίζουν να φαίνονται. Παύση. Μετά από 5 χρόνια, οι ζωές τους είναι εντελώς διαφορετικές. Παύση. Ο ένας απλώς επιβιώνει. Ο άλλος χτίζει πλούτο. Παύση 3 δευτερόλεπτα. Η διαφορά δεν ήταν τύχη, δεν ήταν ταλέντο, ήταν καθημερινός έλεγχος. Παύση. Οι συνήθειές σου είναι το αόρατο οικονομικό σου σύστημα. Κανείς δεν το βλέπει, αλλά λειτουργεί κάθε μέρα. Παύση. Αν το σύστημά σου είναι χαοτικό, τα χρήματα εξαφανίζονται. Παύση. Αν είναι καθαρό και πειθαρχημένο, τα χρήματα πολλαπλασιάζονται. Παύση. 3 δευτερόλεπτα. Δεν χρειάζεται να ξεκινήσεις κερδίζοντας περισσότερα. Χρειάζεται να ξεκινήσεις ελέγχοντας καλύτερα. Παύση. Ξεκίνα με κάτι απλό, για 30 ημέρες. Παρατήρησε κάθε έξοδο, γράψε τα όλα. Παύση. Εξάλειψε τουλάχιστον μία ακριβή απόσπαση προσοχής. Μείωσε μία περιττή αγορά. Παύση. Επένδυσε αυτά τα χρήματα σε κάτι που αυξάνει την αξία σου. Ένα σεμινάριο, ένα βιβλίο, μία δεξιότητα. Παύση. Γιατί τα χρήματα ακολουθούν την αξία και η αξία μεγαλώνει όταν αλλάζουν οι συνήθειές σου. Παύση 3 δευτερόλεπτα. Έλεγξε και τον χρόνο σου. Ο χρόνος που σπαταλιέται πάντα κοστίζει χρήματα. Παύση. Κάθε χαμένη ώρα είναι μια ευκαιρία που δεν επιστρέφει. Παύση. Ρώτα τον εαυτό σου κάθε βράδυ. Οι πράξεις μου σήμερα με έφεραν πιο κοντά στην ελευθερία ή με άφησαν στο ίδιο σημείο. Παύση 3 δευτερόλεπτα. Μέσα σου υπάρχουν δύο εκδοχές. Η μία αναζητά άμεση ευχαρίστηση. Η άλλη χτίζει μελλοντική σταθερότητα. Παύση. Αυτή που τροφοδοτείς κάθε μέρα θα καθορίσει το οικονομικό σου πεπρωμένο. Παύση. Δεν πρόκειται για τελειότητα. Πρόκειται για συνειδητότητα. Παύση. Όταν παίρνεις έλεγχο των μικρών, αρχίζεις να κυριαρχείς στα μεγάλα. Παύση. Και όταν κυριαρχείς τις συνήθειές σου, αρχίζεις να κυριαρχείς τα χρήματά σου. Παύση 3 δευτερόλεπτα. Η οικονομική ελευθερία δεν ξεκινά στην τράπεζα. Ξεκινά στο μυαλό σου. Ξεκινά στη ρουτίνα σου. Ξεκινά σε αυτό που κάνεις όταν κανείς δεν σε βλέπει. Παύση. Αποφάσισε σήμερα. Παύση. Θα συνεχίσεις να λες ότι το πρόβλημα είναι τα χρήματα ή θα αποδεχτείς ότι η πραγματική δύναμη βρίσκεται στις συνήθειές σου. Παύση 3 δευτερόλεπτα. Θυμήσου αυτό. Αν δεν μπορείς να ελέγξεις τις συνήθειές σου, δεν θα μπορέσεις ποτέ να ελέγξεις τα χρήματά σου. Παύση. Αλλά αν σήμερα αποφασίσεις να αλλάξεις, αν σήμερα αποφασίσεις να παρατηρείς, αν σήμερα αποφασίσεις να ενεργείς με πρόθεση, παύση. Το οικονομικό σου μέλλον μπορεί να μεταμορφωθεί πλήρως. Παύση 2 δευτερόλεπτα. Όλα ξεκινούν από εσένα.